Γεια σας, είμαι η Νικολέτα και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα από αυτά τα ωραία βραχιαλάκια. Για αυτά τα βραχιαλάκια θα χρειαστούμε έναν αργαλείο οποιοδήποτε τύπου, ένα βελονάκι, ένα κούμπομα C-clip ή S-clip, εγώ σήμερα θα χρησιμοποιήσω S-clip, και θα χρειαστούμε και λαστιχάκια για το περίγραμμα και τα στεράκια. Για τα στεράκια, ό,τι χρώματα θέλετε να βάλετε, ας πούμε, είτε ουράνιο τόξου, μπορείτε να διαλέξετε ό,τι χρώμα θέλετε. Εγώ σήμερα θα το κάνω με ροζ και μπλε, ένα αλλάξε, ροζ μπλε, ροζ μπλε. Λοιπόν, θα αρχίσουμε με το περίγραμμα. Πάντα τα πεταλάκια, τα αργαλεία μας κοιτάζουμε από την άλλη πλευρά από εμάς. Ωραία, και τώρα αρχίσουμε με το περίγραμμα. Παίρνουμε ένα απλό λαστιχάκι και το βάζουμε διαγωνίως και μετά έτσι, και μετά θα ανέβω όλο πάνω ως εδώ. Έτσι. Οπα. Ως εδώ. Και τώρα θα κάνω το ίδιο πράγμα από την άλλη πλευρά. Έτσι φαίνεται το σχέδιο μου μέχρι στιγμής. Και ανεβαίνω πάλι ως εδώ. Με πιάσε ο λαιμός μου. Ωραία. Και τώρα θα κλείσω το σχέδιό μου έτσι. Βάζω ένα στιχάκι οι διαγωνίες προς τα πάνω. Και ίδιο πράγμα και στην άλλη πλευρά. Έτσι ώστε αυτό κατά κάποιο τρόπο είναι το περίγραμμά μου. Πολύ ωραία, και τα στεράκια θα μείνει έτσι ο αργαλιός μου. Δεν θα τον αναποδογυρίσω ή θα κάνω κάτι άλλο. Εγώ θα αρχίσω με ροζ λαστιχάκια. Παίρνω ένα λαστιχάκι, πιέζω στα κάτω βέβαια όλα, και τα λαστιχάκια που είναι στην άκρη, γιατί θα τα πλέξουμε στο τέλος. Ωραία, και θα παίρνουμε το λαστιχάκι μας, το χρώμα του λαστιχάκι, και το βάζουμε διαγωνίως έτσι, και μετά διαγωνίως προς τα κάτω. Μετά ευθεία κάτω, κατεβάζουμε κάτω, να είναι με τη σειρά όμως, έτσι όπως τα βάλαμε. Πάλι εδώ πέρα και ευθεία μπροστά. Και τα κατεβάζω με τα δάχτυλά μου. Τώρα αλλάζω χρώμα, θα πάρω μπλε, αυτό το σαν ζελέ που είναι, το βάζω έτσι εδώ, διαγωνίες προς τα πάνω, διαγωνίες προς τα κάτω, ευθεία κάτω, τα πιέζω κάτω, διαγωνίες προς τα κάτω, διαγωνίες προς τα πάνω και ευθεία μπροστά. Ωραία, τώρα αλλάζω πάλι χρώμα, ροζ, έτσι, διαγωνίες προς τα κάτω, ευθεία κάτω, εδώ, εδώ, το τελευταίο λαστιχάκι, εδώ. Θα πιέζουμε κάτω, πάλι, αλλάζω χρώμα εδώ, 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 εδώ και εδώ. Πολύ ωραία. Ροζ λαστιχάκι αλλάζω εγώ.
Εσείς άμα το κάνετε με το γρανίνο τόξο, λογικά θα πάτε στο μοβ, κάπου εκεί, ή στο μπλε. Πολύ ωραία, και τελευταίο μου χρώμα αλλάζω. Εδώ. Ευθεία κάτω. Διαγωνίως προς τα κάτω. Διαγωνίως προς τα πάνω. Και τα πιέζω κάτω, γιατί δεν χωράει άλλο. Και ευθεία. Οπα, δεν πειράζει. Τα πιέζουμε όλα τα μεσαία κάτω. Και το σχέδιο μου μέχρι στιγμής φαίνεται κάπως έτσι. Τώρα θα αναποδογυρίσω τον αργαλιό μου, ώστε τα πεταλάκια να κοιτάζουν προς τα εσάς, δηλαδή τώρα προς τα εμένα. Και τώρα θα πάρουμε μπλε λαστιχάκια εδώ πέρα. Θα πάρουμε ένα λαστιχάκι, θα το τυλίξουμε μία φορά στα δάχτυλά μας, ώστε έχουμε δύο λαστιχάκια, και θα το βάλουμε από πάνω. Αυτό γίνεται με τρεις διαφορετικούς τρόπους. Ο ένας είναι αυτός, ο δεύτερος είναι αλλάζω χρώμα. Έτσι, το γυρνάω μία στο βελονάκι μου έτσι, και τα πιάνω το βελονάκι και βοηθάμε το χέρι μου ώστε να τα βάλουμε. Έτσι. Και ο άλλος τρόπος είναι παίρνω το λαστιχάκι και το τυλίγω στο βελονάκι. Εμένα με βολεύει αυτός ο τρόπος με τα δάχτυλα, ο πρώτος. Εσάς μπορείτε να το κάνετε όπως σας βολεύει. Με ποιον τρόπο σας βολεύει. Και το κάνουμε σε όλα τα μεσαία αστεράκια αυτά. Εδώ. Και τώρα θα πάρουμε τα χρώματα του περιγράμματος. Θα χρειαστούμε δύο χρώματα από το περίγραμμα. Θα κατεβάσουμε αυτό κάτω. Θα το διπλώσουμε πάλι και θα το βάλουμε εδώ πέρα. Φαίνεται? Ωραία. Και εδώ πάνω. Οπα, δεν πειράζει. Εδώ πέρα, να τα σηκώσω αυτά γιατί μου γύρισαν πολύ, να είναι πιο καλά. Πολύ ωραία. Ώστε μέχρι στιγμής φαίνεται κάπως έτσι το σχέδιο των αργαλιών. Ωραία. Τώρα είμαστε πανέτοιμοι για να πλέξουμε το σχέδιό μας. Θα πάρουμε το βελονάκι και θα μπούμε εδώ μέσα. Θα σπρώξουμε αυτά πίσω, τα δύο λαστιχάκια που βάλαμε μόλις τώρα, και θα πιάσουμε το πρώτο λαστιχάκι, το μπλε δηλαδή, αυτό που είναι πάνω, και θα το πλέξουμε ακριβώς εδώ πέρα, στο ακριβώς από πάνω του δηλαδή. Ωραία. Και τώρα θα μπω μέσα, θα σπρώξω πίσω αυτά τα δύο και θα πιάσω το πρώτο λαστιχάκι. Το πρώτο λαστιχάκι είναι αυτό εδώ πέρα και πάει εδώ πέρα, αλλά επειδή δεν είναι ίσιο, είναι κάπου στραβό, δεν πειράζει, θα το πιάσουμε κανονικά και θα το βάλουμε κανονικά στο βελονάκι του. Πολύ ωραία, κάπως έτσι. Και τώρα μπαίνουμε μέσα, πιάνουμε το πάνω λαστιχάκι, το άλλο πρώτο λαστιχάκι, εδώ πέρα, το βγάζουμε από το βελονάκι, το πεταλάκι αυτό που είναι μέσα ήδη, και το βάζουμε εκεί πέρα που πηγαίνει. Εμένα πηγαίνει διαγωνίως προς τα πάνω. Τώρα μπαίνουμε εδώ, πιάνω το άλλο πρώτο, είναι το ευθεία μπροστά εμένα, εδώ πέρα, πάλι το πάνω, το βγάζω, το βάζω, και το τελευταίο λαστιχάκι που έχει μείνει εδώ πέρα, που είναι λίγο στραβό έτσι, το βγάζουμε και το βάζουμε εδώ πέρα. Και άμα το βγάλετε αυτό, φαίνεται κάπως έτσι, σαν ένα από αυτά. Πολύ ωραία. Θα συνεχίσουμε να πλέκουμε στο σχέδιό μας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Αλλά τώρα θα πάρουμε το βελονάκι μας,
θα μπούμε εδώ μέσα. Θα πιάσουμε το λαστιχάκι που υπάρχει εκεί μέσα, γιατί δεν υπάρχει ένα λαστιχάκι, μόνο ένα. Το πιάνουμε, το βγάζουμε και το βάζουμε στο ακριβώς από πάνω του. Και τώρα κάνουμε ό,τι κάνουμε και εδώ πέρα. Πιέζουμε πίσω τα λαστιχάκια που βάλαμε, δηλαδή το διπλό. Πιάνουμε το ένα πρώτο λαστιχάκι, το πάνω δηλαδή, και το βάζουμε εδώ πέρα. Ίδιο πράγμα. Παίρνουμε το πρώτο και το πλέκουμε στο εκεί που πηγαίνει, εμένα πηγαίνει εδώ. Παίρνω το άλλο πρώτο που πηγαίνει εδώ. Μετά το άλλο πρώτο πάνω πηγαίνει εδώ. Και μετά το άλλο πηγαίνει εδώ πέρα. Όσο έχουμε φτιάξει μέχρι στιγμής δύο αστεράκια και συνεχίζουμε. Παίρνουμε εδώ πέρα, μένουμε εδώ μέσα, πιάνουμε το λαστιχάκι εδώ μέσα, γιατί είναι μόνο ένα, το βάζουμε εδώ πάνω. Σπρώχνουμε πίσω τα λαστιχάκια που έχουμε βάλει. Πιάνουμε το πρώτο λαστιχάκι, το πάνω. Το βγάζω από το βελονάκι και το βάζω σε αυτό που πηγαίνει. Πηγαίνει εδώ. Πάλι το πάνω. Όπου έπιασα δύο. Πάλι έπιασα δύο. Ορίστε, ένα, τέλος. Εδώ πέρα. Και συνεχίζω. Το πάνω εδώ πέρα. Πάλι το πάνω. Και εδώ πέρα. Έχουμε φτιάξει 3 αστεράκια. Και τώρα συνεχίζουμε. Παίρνουμε πάλι εδώ πέρα. Το βγάζουμε, το βάζουμε από πάνω. Το σπρώχνουμε πίσω. Πιάνουμε το πάνω. Το στραβό δηλαδή. Όπα, μου έφυγε εμένα. Από το βελονάκι, δεν μου σπάσε. Απλά έκανε έναν περίεργο ήχο. Θα το πιάσω λοιπόν. 2 λεπτάκια. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Απλά μου βγήκε. Τώρα θα το πιάσω και θα το βγάλω από το βελονάκι και θα το βάλω εκεί πέρα. Εδώ πέρα πάλι το πάνω. Κάνω το ίδιο πράγμα, διαγωνίες προς τα πάνω, έτσι. Παίρνω πάλι το πρώτο, το πάνω, που είναι ευθεία μπροστά. Πάνω, διαγωνίες προς τα πάνω. Και το τελευταίο, διαγωνίες προς τα κάτω. Ωραία, έχουμε φτιάξει 4. Ωραία, και συνεχίζουμε το πλέξιμο. Παίρνουμε εδώ το λαστιχάκι εδώ μέσα, αυτό εδώ πέρα, και το βάζουμε στο ακριβώς από πάνω του. Σπρώχνουμε πίσω τα λαστιχάκια που βάλαμε πριν λίγο. Πιάνουμε το πάνω λαστιχάκι. Εδώ. Το βγάζουμε από αυτό το βελονάκι. Να το γυρίσω γιατί θα είναι πιο εύκολο. Συγγνώμη, να το. Ωραία. Τώρα μπαίνω πάλι μέσα, πιάνω το πάνω λαστιχάκι και το βάζω διαγωνίως προς τα πάνω. Πιάνω το άλλο πρώτο λαστιχάκι που είναι το ευθεία μπροστά δηλαδή. Το βάζουμε. Μπαίνουμε πάλι μέσα, πιάνουμε το άλλο πρώτο λαστιχάκι διαγωνίως προς τα πάνω και το τελευταίο λαστιχάκι διαγωνίως προς τα κάτω. Το βάζουμε εδώ. Πολύ ωραία. Και τώρα συνεχίζουμε πάλι να πλέκουμε. Παίρνουμε αυτό εδώ πέρα. Το βγάζουμε, το βάζουμε στο ακριβώς από πάνω. Τελευταίο στεράκι. Σπρώχνουμε πίσω τα λαστιχάκια που βάλαμε πριν λίγο. Πιάνουμε το πάνω λαστιχάκι. Έπιασα 2 λαστιχάκια, συγγνώμη. Να το εδώ. Όπα πάλι, άντε πάλι. Ωραία, το πιάσα. Το βάζουμε διαγωνίες προς τα κάτω.
Τώρα αυτό πάει διαγωνίως προς τα πάνω. Ευθεία μπροστά. Διαγωνίως προς τα πάνω. Και το τελευταίο διαγωνίως προς τα κάτω. Και έχω τελειώσει όλο το πλέξιμο το αστεράκι και φαίνονται κάπως έτσι. Ωραία. Τώρα θα συνεχίσω για να κάνω εδώ πέρα το περίγραμμα. Αυτό εδώ πέρα, δεν το έχω κάνει με μαύρο. Ωραία. Και αρχίζω τώρα. Πάω πίσω στην αρχή. Σπρώχνω πίσω αυτά τα δύο λαστιχάκια. Πιάνω το πάνω-πάνω. Το πάνω-πάνω. Το βγάζω. Και το βάζω σε αυτό εδώ πέρα. Και κάνω το ίδιο πράγμα και στην άλλη πλευρά. Εδώ πέρα. Και τώρα θα αρχίσω να πλέκω δάκρυα, αλυσιδάκι κάπως, όλο αυτό εδώ πέρα και θα σταματήσω εδώ πέρα. Και αρχίζω. Σπρώχνω πίσω όλα τα λαστιχάκια, πιάνω το κάτω-κάτω λαστιχάκι, το μόνο λαστιχάκι δηλαδή, εκεί πέρα. Το πλέκω στο ακριβώς από πάνω του και συνεχίζω να πλέκω το αλυσιδάκι εδώ. Άμα θέλετε μπορείτε να βοηθάτε και καμιά φορά εσείς με το χέρι σας, γιατί με το βελονάκι μπορεί να σπάσει εύκολα, άμα το τραβάτε πολύ. Και δεν βολεύει, γιατί μετά πρέπει να βγάλετε αρκετά λαστιχάκια και να το ξαναβάλετε το λαστιχάκι ή να το αρχίσετε από την αρχή. Τώρα ας πούμε εδώ που δεν μου γίνεται μητερό στην άκρη, το βοηθάω λίγο με το χέρι μου ώστε να γίνει. Και πλέκω και το τελευταίο μου από αυτή την πλευρά. Ωραία. Τώρα, αυτό είναι μέχρι στιγμής το αλυσιδάκι στο ακριανό το περίγραμμα. Θα κάνω και στην άλλη πλευρά το ίδιο πράγμα και σταματάω πάλι ως εδώ. Και αρχίζω να πλέκω με τον ίδιο τρόπο. Βοηθάω εδώ πέρα με το χέρι μου. Ωραία. Όπα. Έτσι και συνεχίζουμε όλο τον δρόμο προς τα πάνω. Και το τελευταίο μου λαστιχάκι εδώ πέρα και τώρα θα πάω σε αυτήν εδώ την πλευρά. Θα σπρώξω πίσω τα λαστιχάκια που έχω βάλει και που έχουν πλεχθεί με αυτό το λαστιχάκι. Πιάνω το λαστιχάκι που ενώνεται με αυτό εδώ πέρα και βοηθάω με το χέρι μου για να βγει και το βάζω εδώ πέρα και κάνω και το ίδιο πράγμα στην άλλη πλευρά. Ωραία, τώρα το πλέξιμο μου είναι σχεδόν πανέτοιμο. Τώρα θα πάρω ένα λαστιχάκι του περιγράμματος, δύο λαστιχάκια, συγγνώμη, εδώ πέρα θα κάνουμε ένα κόμπο, μπαίνουμε εδώ μέσα και είμαστε σίγουροι ότι έχουμε πιάσει όλα τα λαστιχάκια και τώρα πιάνουμε τα δύο αυτά λαστιχάκια, τα δύο λαστιχάκια που έχουμε στο χέρι μας και με προσοχή τα βγάζουμε έξω, κάπως έτσι,
και τα βάζουμε στο βελονάκι μας και τα δύο και πιάνουμε τα πίσω και τα βγάζουμε από το βελονάκι και έχουμε κάνει έναν κόμπο. Τον σφίγγουμε απαλά, βγάζουμε όλα αυτά τα λαστιχάκια που είναι σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι και τώρα πάμε πάλι πίσω εδώ κάτω και αρχίζουμε να βγάζουμε το σχέδιό μας. Κάπως έτσι είναι μέχρι τώρα. Βγάζουμε και τα δύο τελευταία εδώ πέρα, ώστε το τεντώνω λίγο και ώστε να ισιώσει. Εδώ είναι η αρχή του βραχιολιού μου, δεν το έχω τελειώσει ακόμη. Επειδή αυτό εδώ πέρα δεν κάνει στο χέρι μου, θα πάρουμε μερικά άλλα λαστιχάκια, το αφήνουμε στην άκρη, του περιγράμματος εγώ θα πάρω, ή άμα θέλετε μπορείτε να πάρετε και τα χρώματα αυτά που έχετε σαν ουρανί τόξο. Εγώ θα πάρω το περιγράμματος και θα φτιάξω ένα λυσιδάκι από 3 λαστιχάκια εγώ. Εσείς άμα εξετάτε πόσο σας κάνει αυτό εδώ πέρα το βραχιολάκι και κάνετε όσο θέλετε την αλυσίδα, παίρνουμε ένα λαστιχάκι και το τελείουμε γύρω από αυτό το βελονάκι 3 φορές. 1, 2 και 3. Και τώρα θα πλέξουμε αυτό. Όχι, συγγνώμη. Έκανα ένα λαθάκι. Δεν θα τυλίξουμε ένα λαστιχάκι. Θα πάρουμε εδώ πέρα αυτά τα 2 λαστιχάκια που έχουμε βάλει εδώ. Αυτά τα 2. Και θα τα βάλουμε στο εδώ κάτω, ώστε να ενωθούνε. Τώρα να το βάλω και στο κέντρο. Τα πιέζω πίσω. Αν θέλω μπορώ να τα βάλω και σε αυτά εδώ πέρα. Και αρχίζω να το πλέκω. Το βγάζω. Άμα δεν είσαστε σίγουροι άμα σας κάνει στο χέρι σας, μπορείτε να φτιάξετε και άλλη αλυσίδα. Όπως θα σας δείξω πώς να το κάνετε ωραία. Τώρα πάλι θα πάρετε εδώ λαστιχάκια. Εγώ θα πάρω 2 τώρα, γιατί ήδη μου κάνει αυτό το βραχιολάκι. Και παίρνω αυτά τα 2 λαστιχάκια που έχω ενώσει με αυτό εδώ πέρα, το βελονάκι μου, εδώ πέρα, και το πλέκω. Εδώ. Ωραία, τώρα έχω φτιάξει το βραχιολάκι και φαίνεται κάπως έτσι. Και τώρα θα πάρω το κούμπομά μου, θα το πιάσω, ό,τι κούμπομα και αν είναι, ή C-clip ή S-clip. Πιάνω τα 2 λαστιχάκια που έχουμε κάνει κόμπο και τα πιάνω εδώ πέρα, από τη μία πλευρά. Και τώρα αυτά τα 2 λαστιχάκια που έχω εδώ πέρα, υπάρχει ένας τρόπος, τα βάζουμε στα δάχτυλά μας έτσι εδώ πέρα. Παίρνουμε την άλλη άκρη και το κουμπώνουμε έτσι και έχουμε φτιάξει το βραχιολάκι μας. Να πως κάνει και στο χέρι. Είναι μια πολύ εύκολη κατασκευή από ό,τι φαντάζομαι. Ελπίζω να το φτιάξετε και να το ευχαριστηθείτε. Καλή επιτυχία. Γεια σας!